Κάτι ξεχωριστό για σήμερα. Κοντοσούβλι μοσχάρι με χοιρινή πανσέτα. Και από ό,τι βλέπω με εκλεκτά μπαχαρικά. Εκλεκτή θα είναι και η παρέα μας που θα το γευτεί. Θα κάνουμε περίπου 10 μικρά κοντοσούβλια. Μπορείτε να κάνετε τη συνταγή και σε μεγάλο κοντοσούβλι. Σημασία έχει να έχετε καλή παρέα, γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Κάθε Πέμπτη σας δίνουμε μια καινούργια ιδέα, μια καινούργια συνταγή που θα είναι αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή. Και μην ξεχνάτε να κάνετε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται η ειδοποίηση. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Για αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσω 2 κιλά και 250 γραμμάρια μοσχαρίσιο κρέας από το στήθος μαζί με το λίπος του και 1200 γραμμάρια χοιρινή πανσέτα με το λιπάκι της. Θα την κόψουμε σε κομμάτια μικρά για να κάνουμε μικρά κοντοσούβλια. Αν κάνετε μεγάλο κοντοσούβλι θα κόψετε τα κομμάτια λίγο μεγαλύτερα. Κόβουμε το κρέας σε λωρίδες και μετά σε μικρά κομμάτια. Περίπου αυτό πρέπει να είναι το μέγεθος που θα σουβλήσουμε στο κοντοσούβλι μας. Θα κόψουμε και μερικά κομμάτια από τη χοιρινή πανσέτα για να δείτε και εδώ πώς θα είναι τα κομμάτια κομμένα. Αυτά θα είναι τα κομμάτια. Αυτά είναι τα κομμάτια μας. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά για τη μαρινάδα. Για 3,5 κιλά συνολικού κρέατος θα προσθέσουμε 3,5 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, 3,5 γραμμάρια μπαχάρι, 4,5 γραμμάρια σουμάκ, 4,5 γραμμάρια σκόρδο σκόνη, 1,5 γραμμάριο μοσκοκάριδο και τέλος 40 γραμμάρια αλάτι, θαλασσινό αλάτι. Εγώ χρησιμοποιώ ανθό αλατιού, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και χοντρό αλάτι ανεπεξέργαστο. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί για να βγάλουν τα μπαχαρικά το άρωμά τους, το οποίο θα ενσωματωθεί με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι που θα πάει παντού στο κρέας μας. Έτοιμα. Για 3,5 κιλά συνολικού κρέατος θα προσθέσουμε 150 ml λευκό κρασί. Περιχύνουμε να πάει ομοιόμορφα παντού και ανακατεύουμε καλά να πάει παντού στο κρέας. Θα αφήσουμε το κρέας με το κρασί περίπου ένα 20 λεπτό για να απορροφηθεί τελείως το κρασάκι, το οποίο θα βοηθήσει στο να μαλακώσει το κρέας και θα του δώσει και σε μια ιδιαίτερη γεύση. Σε αυτό το 20 λεπτό ανακατεύουμε το κρέας 2-3 φορές. Όπως βλέπετε το κρασί έχει απορροφηθεί τελείως από το κρέας και είμαστε έτοιμοι τώρα να προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Έτσι θα εξασφαλίσουμε ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών σε όλη τη μάζα του κρέατος. Το άρωμα που βγαίνει από τα μπαχαρικά είναι εξαιρετικό. Και η τελική παρέμβαση θα περιχύσουμε
με 100 ml ηλιέλαιο. Μαρινάρουμε, όπως είπαμε, για 2 με 3 ώρες εκτός ψυγείου και για περισσότερες ώρες εντός ψυγείου. Όσο περισσότερο μείνει στη μαρινάδα, τόσο καλύτερα, μέχρι και 12 ώρες. Είμαστε έτοιμοι για να σουβλήσουμε το κοντοσούβλι μας. Βάζουμε τη μικρή τη σούβλα εδώ στην ειδική βάση και ξεκινάμε πάντα από κομμάτι που έχει λίπος. Κοιτάζουμε να σουβλήσουμε να αλλάξει χοιρινό μοσχάρι. Η ομοιομορφία στο σούβλισμα είναι σημαντικό πράγμα για να έχουμε και ομοιόμορφο ψήσιμο. Και τελειώνουμε με κομμάτι που έχει λίπος. Είναι έτοιμη η σούβλα μας, μπόλικη. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσουμε όλα τα κοντοσούβλια. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά. Βαμβάκι με ινόπνευμα στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, τα απλώνουμε. Όσαν δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Ελέγχουμε τη φωτιά, έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, γι' αυτό θα ρίξουμε στάχτη για να μειώσουμε τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Είμαστε έτοιμοι για να ψήσουμε. Όσο αυτά θα ψήνονται, εμείς θα απολαύσουμε τα μεζεδάκια μας και το τσιπουράκι μας. Ομαλή περιστροφή για ομοιόμορφο ψήσιμο. Ο Κοχλίας προσφέρει την πιο ομαλή περιστροφή για μικρές και μεγάλες σούβλες. Το ψήσιμο προχωράει, έχουν πάρει πάρα πολύ καλό χρώμα. Το κάθε κοντοσούβλι υπολογίζω ότι είναι 400 με 450 γραμμάρια, γιατί τα κομμάτια είναι κάπως πιο χοντρά και έχω βάλει πολλά κομμάτια. Σε αυτή την περίπτωση θέλουμε σιγανή φωτιά, γι' αυτό σταχτώσαμε καλά, για να έχουμε αργό ψήσιμο να προλάβει να ψηθεί εσωτερικά πριν πάρει χρώμα. Σε λίγο θα πάρουμε και μια μέτρηση θερμοκρασίας να δούμε πού βρισκόμαστε. ...75 βαθμούς. Τα αφήνουμε λίγο ακόμα και είμαστε έτοιμοι να τα βγάλουμε. Έχουν υπέροχο χρώμα. Σε 1 λεπτό τα βγάζουμε. Αφού σκεπάσουμε 6 έως 7 λεπτά, ξεσκεπάζουμε για να δούμε το αποτέλεσμα. Ζουμερά βλέπω ότι είναι. Αυτό είναι το πλεονέκτημα του ψησίματος με την περιστροφή. Ότι πάντοτε θα έχετε γευστικό αλλά και ζουμερό κοντοσούβλι. Για να δούμε. Καλοψημένο φαίνεται. Από άρωμα φαίνεται να είναι έτσι. Εξαιρετικό, Αντρέα, δοκίμασε. Αυτό είναι χοιρινό που έφαγα και θα πάρω και ένα μοσχάρι. Πολύ ωραία. Τέλειο. Και το μοσχάρι έχει πολύ ωραία γεύση και είναι μαλακό.
Βλέπετε καλοψημένο και ζουμερό. Το ζητούμενο. Για δω τι είμαστε και εσύ μικρέ. Τι λέει. Αλλά δεν είμαι και εσύ μεγάλα. Πάμε να το μοιραστούμε με την παρέα μας. Μικρή και μεγάλη ανδράση. Άλλος με μαχαίρια, άλλος με χέρια. Με ό,τι έχει ο καθένας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν σε όλους.